Τον όρκο θα αναγνώσει αυτός που ανάμεσα στους συμφοιτητές και στις συμφοιτήτριες που προορίζονται σήμερα συγκέντρωσε τη μεγαλύτερη βαθμολογία. Και είναι ο κύριος Ιωάννης Δήμου του Δημητρίου. Με βαθμό 26 εκατοστά. Ο όρκος θα αναγνωστεί στα αρχαία ελληνικά και στη μετάφρασή του στην ελληνική γλώσσα. Μόλις ξεκινήσει η ανάγνωση, θα πρέπει όλοι οι νέοι μας διπλωματούχοι να υψώσουν το δεξί του χέρι. Όλοι οι υπόλοιποι θα σηκωθούμε ορθοί και θα παρακαλούσαμε για απόλυτη ησυχία στην στιγμή. Σας ευχαριστούμε. Διπλώματος μηχανολόγων και αεροναυπηγών μηχανικών αξιωθής, όρκων ομοίων, προ του αναπληρωτή Πριτάνεως του Πανεπιστημίου και του Προέδρου του Τμήματος Χρήστου Παπαδόπουλου. Πίστηντε καθομολογώ τίντε. Από του Ιερού Περιβόλου του σεπτού τεμένου των μουσών εξερχόμενος, κατ' επιστήμην βιώσομαι ασκούν ταύτη δίκην θρησκείας, εν πνεύματι και αληθεία. Ούτω χρήσιμος εμαυτόν καταστήσω προς άπατα στους δεωμένους της εμείς αρρωγής και εν πάση ανθρώπων κοινωνία, αή προς ειρήνη και χριστότητα ηθών συντελέσω, βαίνον εν ευθεία του βίου οδό προς την αλήθεια και το δίκαιον αποβλέμων και των βίων ανυψών εις τύπων αρετής υπό την σκέπη της σοφίας. Ταύτην την επαγγελία επιτελούνται οι ημί συν τη ευλογία των εμών καθηγητών και επιφυλημένων διδασκάλων, ο Θεός βοηθός εν το βίο. Επειδή κρίθηκα άξιος του διπλώματος μηχανολόγων και αεροναυπηγών μηχανικών, ορκίζομαι ενώπιον του αναπληρωτή και του Προέδρου του Τμήματος Χρήστου Παπαδόπουλου και παρέχω αυτήν ακριβώς την υπόσχεση. Εξερχόμενος από το ιερό αυτό περίβολο του Σεβαστού Ιδρύματος της Παιδείας, θα ζήσω κατά τις επιταγές της επιστήμης μου, ασκώντας την σαν θρησκεία, σύμφωνα με τις αρχές της αλήθειας και του πνεύματος. Έτσι θα γίνω χρήσιμος σε όλους εκείνους οι οποίοι χρειάζονται τη βοήθειά μου και σε κάθε κοινωνία ανθρώπων θα συνεισφέρω προς την κατεύθυνση της ειρήνης και της χριστότητας των ηθών, βαδίζοντας στον ίσιο δρόμο της ζωής, με τα μάτια στραμμένα στην αλήθεια και το δίκαιο και τη ζωή μου στο ύψος ενός υποδείγματος αρετής υπό την σκέπη της σοφίας. Αυτή την υπόσχεση δίνω και ασέχω, μαζί με την ευχή των καθηγητών και των αγαπημένων δασκάλων, τον Θεό βοηθώ στη ζωή μου.